Σε τεινάω κι ζω για σένα και πώς να σου δείξω πώς αγαπώ. Πώς είσαι τα πάντα για μένα, πώς θα με δικιά σου για όσο ζω. Στα όνειρά μου ψάχνω το λόγο που υπάρχω, το χαμόγελο σου είναι απάντηση. Σαν εμένα καμιά δεν θα σε αγαπήσει, σαν εμένα καμιά ποτέ δεν θα σε φιλήσει, από μένα καμιά ποτέ δεν θα σε χωρίσει, ποτέ καμιά. Η ώρα του αποχαιρετισμού. Ο Χάινριχ ήθελε δικαιοσύνη και τώρα θα την έχει. Ησυχία, θέλουν να μας αναγνωρίσουν. Θέλετε να χτυπήσετε τον Χάινριχ επειδή ελευθέρωσε τον Χανς Μπράουνερ, αλλά δεν θα σας αφήσω δειλή. Ελπίζω να μην φτάσαμε αργά. Κράντζι! Τόμι! Μη σταματάτε! Θα φέρω τον Κράντζι και θα σας προφτάσω. Έλα, Κράντζι. Δεν είναι ώρα για παιχνίδια. Ένας αδερφός. Συμφωνώ. Σίγουρα δεν μυρίζει ωραία. Μου δίνει μια ιδέα. Το σπαθί μου, το ξέχασα. Περίμενε με δώσει εσύ. Είναι πολύ επικίνδυνο. Αποκλείεται. Ο Καρλ έχει πρόβλημα. Χάνουμε χρόνο. Αυτό το κορίτσι είναι απίστευτο. Κάντε πίσω! Μείνε τα μακριά του! Αφήστε τον ήσυχο! Η δικιά σου σειρά, φίλε μου. Νίκη! Τόμι, είσαι πονηρός σαν αλεπού. Και εσύ, Καρλ, είσαι γενναίος σαν λιοντάρι. Συμφωνώ απολύτως. Ένα είναι σίγουρο. Ούτε ο Κόμις, ούτε οι άντρες του θα τολμήσουν να επιτεθούν στο λαό του Ποσενχόφεν ξανά όσο βρίσκονται εδώ οι Αυστριακοί πρίγκιπες. Κι όσο είμαι εγώ εδώ! Επιτέλους, φτάσατε σπίτι. Το δείπνο έχει κρυώσει. Πού ήσασταν, μυρίζετε απέσια. Πήγαμε... Για κυνήγι. Κυνήγι ασβών. Πρέπει να έχετε αρχίσει να βαριέστε. Πολύ καλά. Θα σας πάω εγώ για κυνήγι. Για αληθινό κυνήγι. Ελάφια και χήνες. Όχι ασβούς. Θα ξεκινήσουμε στις 5 το πρωί. Λοιπόν, θα πάτε χωρίς εμένα. Δεν μ' αρέσει το κυνήγι. Κρίμα. Θα ήταν μια από τις τελευταίες μας βόλτες στο δάσος. Πολύ φοβάμαι ότι δεν θα μείνουμε για πολύ ακόμα. Ελάτε τώρα, δεν φύγατε κιόλας.
Άλλωστε είμαστε μια οικογένεια πια. Ακόμα και ο Γκόσιπ σας υιοθέτησε. Αυτό το γράμμα πρέπει να πάει στους πρίγκιπες τους γιους μου χωρίς καθυστέρηση. Φύγε αμέσως και μη γυρίσεις στο παλάτι χωρίς αυτούς. Σύση, εγώ πήρα αυτό το δαχτυλίδι πριν πολλά χρόνια για να το δώσω σε σένα. Δηλαδή όχι ειδικά σε σένα. Δεν σε ήξερα τότε, αλλά... Δεν σε ήξερε τότε. Εντάξει, το ξέρω. Δεν θα πιάσει. Πήρα αυτό το δαχτυλίδι και να... Δεν θα ήθελα να με ξεχάσεις. Ξεχάσεις! Θα πάψει βρε επιτέλους. Είναι αρκετά δύσκολο. Ξεχάσεις! Μάλλον ξέρω ποιος ξύπνησε κακόκεφο σήμερα. Όχι, καθόλου. Συγγνώμη. Ξεχάσεις! Έκπληξη! Θα έρθουμε μαζί σας! Κι, εσύ και ο Κράντς. Κι εγώ! Τέλεια. Θα διασκεδάσουμε, Σύση, θα δεις. Χαίρομαι πολύ που άλλαξες γνώμη. Λοιπόν, σ' αρέσει το κυνήγι τώρα, Αναρωτιέμαι τι σε έκανε να αλλάξεις γνώμη. Εντάξει. Αρκετά με τις φλιαρίες. Θα πάμε για κυνήγι ή όχι? Ο παλιοκόκορος, ποιος κοιμάται με τέτοια φασαρία? Γεια σου, Έλενα. Η Μις Λούση λέει ότι μόνο οι τεμπέληδες ξυπνάνε μετά τον πετεινό. Τι να, η Έλενα δεν είναι συνηθισμένη στη ζωή μας. Άλλωστε ο πετεινός μας λαλάει πολύ νωρίς. Μερικές φορές ξυπνάει και εμένα. Θα σας το λύσω εγώ το πρόβλημα, μπορούμε να τον φάμε. Όχι, ένας πετεινός είναι χρήσιμος όταν πρέπει να ξυπνήσεις νωρίς και να πας, ας πούμε, για κυνήγι. Πού είναι ο Φρανς και ο Καρλ? Για την ακρίβεια πήγαν για κυνήγι με τον μπαμπά και με τη Σύση. Τι? Έφυγαν πάλι χωρίς εμένα? Δεν θα μου ξεφύγουν αυτή τη φορά. Γουίλφιλ! Εντάξει, θα χωριστούμε σε ζευγάρια. Ωραία. Γράμματα, η Σύση με τον Καρλ. Και κορώνα μαζί μου. Κορώνα! Καλή τύχη, Φραντς. Το κυνήγι με τη Σύση είναι σωστή πρόκληση. Θα τον πάω στους καταράκτες. Μπορείτε να πάτε από το λατομείο. Εντάξει, θα βρεθούμε εδώ το μεσημέρι. Δεν θα έρθεις, Τόμι? Μπα, είμαι πολύ κουρασμένος. Τα λέμε μετά. Οδήγηση, το λες αυτό? Σας είπα ότι το μονοπάτι είναι στενό, Δεσποινής. Γελίο. Για να φτάσεις στο ξέφωτο του κυνηγιού, πήγαινε από εκεί Θα και... το βρω μόνη μου. Ωραία. Φρανς, Καρλ, ιούχου. Μις Φον Γκρόσμπεργκ, τι υπέροχη έκπληξη. Ακόμη, δόξα τω Θεώ, εσείς είστε. Θα δω τους πρίγκιπες στο ξέφωτο του κυνηγού. Με περιμένουν. Μα έχετε πάρει λάθος δρόμο. Ναι, φυσικά, το ήξερα αυτό. Ίσως, αν μου επιτρέψετε να σας συνοδεύσω. Ωραία, αυτή είναι ζωή. Είμαι διακοπές και έχω την ομορφότερη οδηγό της περιοχής. Δεν διασκεδάζετε ποτέ στη Βιέννη? Αστείευεσαι. Στη Βιέννη δεν μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Δουλειά, δουλειά, δουλειά. Έτσι είναι η ζωή ενός πρίγκιπα. Λοιπόν, αν είναι έτσι, δεν θέλω να γίνω πριγκίπισσα. Δηλαδή, αυτό που ήθελα να πω... Έχεις απόλυτο δίκιο, Σύση. Εδώ στο Πόσι νιώθω ελεύθερος και μ' αρέσει αυτή η ελευθερία. Μακάρι να μπορούσα να έμενα εδώ για πάντα. Κοίτα, είναι τόσο όμορφο. Όχι!
Τι σε πιάσε? Αν σ' αρέσει τόσο η ελευθερία, πώς μπορείς να σκοτώνεις ένα ελεύθερο ζώο? Ο πατέρας σου είχε δίκιο. Είναι αδύνατο να κυνηγήσει κανείς μαζί σου. Λοιπόν, υποθέτω ότι έχετε γίνει φίλες με την Ελίζαμπεθ. Μη με κάνεις να γελάσω. Ποια θα μπορούσε να είναι φίλη μαζί της? Βλέπω ότι έχουμε τις ίδιες απόψεις. Είναι αγοροκόριτσο, ντύνεται άγχομσα, δεν έχει τρόπους. Σκαρφαλώνει στα δέντρα. Και η αδελφή της είναι... Πραγματικά, όλη η οικογένειά της είναι απολύτως στη βλάχη. Δεν ξέρω πώς. Αχ, δεν ξέρεις πόσο ωραίο είναι να μιλάς με κάποιον που σε καταλαβαίνει. Τη μισώ την εξοχή. Α, εδώ είμαστε. Το ξέφατο του κυνηγού. Θα σε αφήσω τώρα. Ο Κομιάρκας, μείνετε λίγο. Ο Φρανς θα χαρεί πολύ να σας ξαναδεί. Σε ευχαριστώ, αλλά βιάζομαι πολύ. Πρέπει να επιστρέψω στους φίλους μου. Τα λέμε, Μις Έλενα. Φρανς, υποσχέσου ότι δεν θα ξανακυνηγήσεις. Ω, Σίσι. Είναι σκληρό. Αν ξαναρχίσεις δεν θα το αντέξω. Καλά, θα το σκεφτώ. Εντάξει, κέρδισες. Δεν θέλω να σε πληγώσω. Σίσι, εγώ... Κοίτα, ένα ουράνιο τόξο. Φρανς, Καρλ, πού είστε? Όχι πάλι αυτή. Αυτό εδώ ανήκει στο... Ω, Τόμι, εκεί πάνω σε χρυσέ μου. Δεν το ρίξα επίτηδες. Και βέβαια όχι. Δεν θύμωσα. Βλέπεις? Έλα, Τόμι, μη φοβάσαι. Ψάχνω τη Σίση. Ξέρεις που βρίσκεται? Γιατί να σου πω? Της οφείλω μια συγγνώμη. Θέλω να γίνουμε φίλες. Αλήθεια? Βλέπεις, λυπήθηκα τόσο που έχασα το κολλιέ μου, που κατηγόρησα εσένα και τη Σίση. Να ξέρεις μόνο πως έχω θυμώσει με τον εαυτό μου. Δεν έχει σημασία, σε συγχωρώ. Ευχαριστώ, Τόμι. Πήγαινε στους καταρράκτες, θα σου δείξω. Σίσι, ήθελα να σου πω... Σίση! Όχι πάλι. Ωστε εδώ είστε. Πιάσατε τίποτα? Είδαμε ένα ελάφι, αλλά δεν άφησα το Φρανς να το σκοτώσει. Δεν με εκπλήσει. Η Σίση τα θέλει όλα σύμφωνα με το γούστο της. Είμαι σίγουρη, Μις Έλενα, ότι θα ήθελες να ήσουν στη θέση μου, αλλά θα έπρεπε να ξυπνήσεις πολύ πρωί. Και έλεγε ότι ήθελε να γίνουν φίλες. Είναι στο ξέφωτο του κυνηγού. Αν ακολουθήσεις το ρέμα θα τους βρεις. Η Λούση δεν θέλει να φύγουν ο Καρλ και ο Φρανς. Ούτε κι εγώ βέβαια. Είμαι σίγουρη ότι θα λυπηθεί κι η Σίση. Είναι κρίμα που δεν έχει βγει ποτέ από το Πόσι. Η ζωή είναι τόσο ενδιαφέρουσα στη Βιέννη, ειδικά στο παλάτι. Δίνουμε τα πιο ωραία πάρτι. Οι ευγενείς της Ευρώπης δεν τα χάνουν με τίποτα. Άλλωστε όλες οι μεγάλες υποδρομίες γίνονται στη Βιέννη. Θα ήθελα να τρέξω σε μια υποδρομία. Μάλλον απίθανο. Δέχονται μόνο τους καλύτερους υπείς του βασιλείου. Κρίμα. Αλλά και εδώ έχουμε μεγάλους αγώνες. Ο πρώτος που φτάνει στο ποτάμι είναι ο πρωταθλητής του Πόσι. Αυτή η Ελίζαμπεθ όλα επιδεικνύεται. Πάμε!
Θα κερδίσω! Αυτό θα το δούμε! Μπράβο, Αστραπή! Τι λες για μια αναμέτρηση, σε προκαλώ! Σύση, πρόσεχε! Ναι! Έλα, Αστραπή! Πρέπει να την κερδίσουμε! Ζήτω, κέρδισα! Φραντς! Είσαι τρελός! Άσε με, έλα! Φραντς! Άσε με! Όχι! Φραντς, Ελίζαμπεθ! Όχι πάλι. Τι κάνετε? Μα είναι ολότελα γελίο. Πρέπει να επιστρέψουμε στη Βιέννη. Όχι, πότε? Αμέσως. Η αυτοκράτηρα, η μητέρα μου, το απαιτεί. Επιτέλους, έχουμε καλά νέα. Φεύγουμε. Από τώρα Ναι. Ήρθα για να σε χαιρετήσω. σε ευχαριστώ. Είσαι ο καλύτερός μου φίλος. Λοιπόν, θα φύγουμε ή όχι? Πότε θα γυρίσετε πίσω? Δεν ξέρω. Όταν δεν θα με χρειάζεται πια η μητέρα. Η μητέρα σου μισεί το πόσι. Δεν θα σε αφήσει να ξανάρθεις. Είναι απίστευτο. Τι μπορεί να σκέφτεται? Πρόσεχε, παλιό! Γελιότητες! Μην ανησυχείς, Έλενα. Ο Φραντς έρχεται. Θα είναι εδώ από λεπτό σε λεπτό. Άσε με ήσυχη, Καρλ. Σου υπόσχομαι. Θα ξανάρθω, Σύση. Κανείς δεν θα με σταματήσει. Φρανσέλα, τι περιμένουμε? Γεια σου, Σύση. Γεια σου. Να είστε καλά, μεγαλειότατε. Να ξανάρθετε όποτε θέλετε. Θα είστε πάντα ευπρόσδεκτος. Ευχαριστώ, Δουκά. Αλλά οι φίλοι με λένε Φραντς. Πάμε! Φραντς. Επιτέλους δεν άντεχα ούτε λεπτό σε αυτό το μέρος. Κανείς δεν σου ζήτησε να μείνεις.
Σύση! Φρανς! Είναι πανέμορφο. Όταν το κοιτάς, να με σκέφτεσαι. Θα σε σκέφτομαι κάθε μέρα, όλη την ώρα. Γύρνα σύντομα πίσω, Φρανς. Στο υπόσχομαι. Βασίλισσα θα γίνω. Μόνο αγάπη σου